Καλημέρα, κάθισε. Έχεις επιλεγεί για το πρόγραμμα? Ωραία. Για το όνομα σου? Ωραία. Μάλιστα, ψυχολόγος, έτσι. Εδώ θα μου υπογράψεις σε αυτά τα χαρτιά. Θα γράψεις τα στοιχεία σου εδώ. Παρακαλώ. Να περάσει ο επόμενος. Ναι, έχουμε τελειώσει. Να περάσει. Ευχαριστώ. Περάστε. Γεια σας. Καλή σας μέρα. Καθίστε, βεβαίως, βεβαίως. Ονομάζεστε? Ευταξίας Γεράσιμος. Ευταξίας Γεράσιμος. Γεράσιμο, και μου επιτρέπετε να μιλάω στο ελληνικό. Και να μου επιτρέπετε να σημειώνω και δύο πράγματα, τα οποία θα μου χρειαστούν και θα σου πω το λόγο για τον οποίο βρίσκεσαι σήμερα εδώ. Ποια σχολή έχεις τελειώσει, Γεράσιμο? Έχω τελειώσει την κοινωνιολογία. Σε ποια πόλη? Στο Ρέθυμο, στην Κρήτη. Α, πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ο λόγος για τον οποίο γίνονται αυτές τις συνεντεύξεις, Γεράσιμε, είναι γιατί όπως τα είδες από τα ειδικά έντυπα του προγράμματος και από το οποίο ενημερώθηκες, είναι ένα ιδιαίτερο πρόγραμμα το οποίο θα δουλέψει με επιστημονικές ομάδες. Απευθυνόμαστε σε άτομα με αναπηρίες και τις οικογένειές τους με τη μορφή της κατοίκων φροντίδας. Το πρόγραμμα γίνεται από την περιφέρεια Ιτήρου, την Διεύθυνση Κοινωνικής Μέρινας. Έχουμε την ευθύνη για όλη την περιφέρεια Ιτήρου. Αυτό θα εφαρμοστεί σε και στους 4 νομούς. Εγώ είμαι κοινωνική υπουργός, ονομάζομαι Κακούρη Δέσποινα και είμαι υπεύθυνη του προγράμματος και σε συνεργασία με την ΕΨΕΠ, η οποία είναι ανάδοχος φορέας για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος, στο διάστημα που μας δίνεται από το Υπουργείο Εργασίας θα υλοποιήσουμε το πρόγραμμα αυτό. Ο λόγος που βλέπουμε τους ειδικούς επαγγελματίες είναι να σκιαγραφίσουμε και λίγο τις γνώσεις σας και τις επιθυμίες σας και το τι έχετε κάνει μέχρι τώρα για να μπορέσουν να λειτουργήσουν καλύτερα και οι ομάδες στις οποίες θα είστε υπεύθυνοι, αλλά και το πρόγραμμα γενικότερα. Απευθυνόμαστε σε περιστατικά και μέσα στο αστικό κέντρο, της Άλτας και περιφερειακά, όπως και στις άλλες πόλεις, αλλά και διάσπαρτα στο νομό, σε λιγότερο κόσμο βεβαίως. Και εσείς εδώ, σαν ειδικοί επιστήμονες, έχετε λίγο διπλές ευθύνες. Δηλαδή, κοινωνιολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί και ψυχολόγοι, οι οποίοι είναι οι κοινωνικοί επιστήμονες του προγράμματος, έχουν αρχικά την ευθύνη των ομάδων τους, οι οποίοι θα συγκροτηθούν ανάλογα και με τις ανάγκες των περιστατικών. Θα έχουμε και νοσηλευτική φροντίδα και φυσική αποκατάσταση, γιατί έχουμε και λογοθεραπευτές και φυσιοθεραπευτές στο πρόγραμμα, και νοσηλευτές, και τη φροντίδα των οικιακών ζητημάτων, όπου είναι αυτό απαραίτητο. Και επίσης θα έχετε και την ευθύνη των περιστατικών σας, έτσι, γιατί εκεί θα πάμε για πάρα πολλούς λόγους. Θέλουμε να στηρίξουμε ειδικές κατηγορίες ατόμων που είναι σε απομόνωση πολλές φορές, σε κοινωνικό στιγματισμό και τις οικογένειές τους που το βιώνουν αυτό πάρα πολύ έντονα ή που είναι ανήσυχοι να τους βοηθήσουν και επιπλέον να τους ενημερώσουμε για τις δυνατότητές τους να βγουν στο κοινωνικό σύνολο και για τις παροχές που μπορούν να πάρουν από την πολιτεία. Έτσι, πολλές φορές δεν τα γνωρίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χαίρομαι γιατί βλέπω ότι και ακόμη μια φορά ότι οι νέοι άνθρωποι που έρχονται πίσω από εμάς θα κρατήσουν δυνατά τη σκητάλη σε αυτές τις επιστήμες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά. Στο καλό. Tell me
Καλημέρα, παιδιά. Είμαστε καλά. Πάρα πολύ καλά. Έχεις ώρα που περιμένει. Όχι, και πριν 5 λεπτά. Ωραία, μια χαρά. Πολύ βροχή, ρε παιδί μου. Τι να κάνουμε, έχουμε συνηθίσει πια. Λοιπόν, πάμε λίγο γρήγορα γιατί μας Πάμε. Λοιπόν, Γιάννη, μπες μπροστά, Ξένια πίσω και ξεκινάμε. Ωραία, παιδιά, φτάσαμε στο περιστατικό. Είναι μια οικογένεια, οι δύο γονείς αντιμετωπίζουν ψυχολογικά προβλήματα και το παιδάκι αντιμετωπίζει προβλήματα λόγω τραυλισμού. Οπότε, Ξένια, θα πας εσύ με το παιδάκι, εντάξει? Ναι, θα πάω εγώ στο δωμάτιό του, θα ασχοληθώ μαζί του, εσείς καθίστε με τους γονείς και να δούμε σε πρώτη φάση τι ανάγκες έχουν. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Γιάννη? Μια χαρά, έτσι θα γίνει. Ωραία. Αυτό είναι το σπίτι, έτσι παιδιά. Ναι, πάμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Είμαστε από το πρόγραμμα. Βεβαίως, περάστε. Γεια σας. Γεια σας, τι κάνετε? Θα καθίσουμε εδώ έξω. Θα μας φέρετε μια καρέκλα ακόμα? Ναι, βεβαίως. Να σας κεράσω κάτι, παιδιά? Όχι, δεν πειράζει, εντάξει. Όχι, Πρώτη φορά που ήρθατε στο σπίτι. Καλά. Εγώ έναν ελληνικό μέτριο. Ωραία. Και εγώ ένα ελληνικό μέτρο. Εγώ είναι ελληνικό, γλυκό. Καθίστε να τα πούμε. Α, δεν σας έφερε νεράκια. Δεν πειράζει, καθίστε. Δεν πειράζει, μετά. Λοιπόν, πείτε μας. Πώς ενημερωθήκατε για το πρόγραμμα? Μέσω της πρόνοιας ενημερώθηκα, είπαμε για το πρόγραμμα. Αντιμετωπίζω κάποια ψυχολογικά προβλήματα, εγώ προσωπικά. Εγώ τον είδα το γιο σας, πολύ συνεργάσιμος είναι. Θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα του τραυλισμού, αλλά είναι και το ψυχολογικό κομμάτι το οποίο θα δουλευτεί από την ψυχολόγο του προγράμματος. Ωραία. Θα μιλήσουμε σε μια εβδομάδα. Φεύγουμε τώρα. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, χαρήκαμε πάρα πολύ για την γνωριμία. Ευχαριστούμε για το κέικ. Να είστε καλά. Κάνετε καλά. Εδώ από τα κοινωνικά ιστορικά πίσω. Ωραία, να σας πληρώσω. Έχεις πληρώσει τις επισκέψεις αλληλογοθεραπεύτρια φυσικά? Ναι, αυτά τα έχω κάνει. Απλά δεν ξέρω πώς θα τα παραδώσω. Πρέπει να μας δώσεις το καθένα ξεχωριστά στην ομάδα που ανήκει. Ωραία, οπότε τα δικά σου σε σένα και εγώ τα εξής. Ωραία. Μέχρι τέλος της εβδομάδας θα είναι όλα έτοιμα για να τα δώσω σε καθένα. Ωραία. Για να λύσουμε και τους φακέλους. Ωραία. Κατά τα άλλα, εσείς καλά. Τώρα πήγα στο περιστατικό, πήγα στο χωριό. Ναι. Εγώ ήμουν το πρωί εκεί. Πήγατε, ναι. Πολύ καλά. Καλά και τους χαιρέτησε κιόλας. Καλή πορεία έχει πάνω σε αυτό το Γεια σας. Καλώς τα παιδιά σας. Πώς θα πάτε τελευταία εβδομάδα τώρα? Τους χαιρετάμε. Τους χαιρετήσατε? Όχι όλους. Σήμερα ήταν η πρώτη μέρα που πήγαμε μαζί σε ένα περιστατικό. Χθες με τη Μαρία. Και εμάς σήμερα ήταν η πρώτη φορά που χαιρετήσαμε, δύο περιστατικά. Καλά ήταν, εντάξει. Πώς αισθάνεστε τώρα που τελειώνουμε? Καλά, ωραία.
Βρήκατε κάτι άλλο, σκέφτεστε? Βρήκατε κάτι? Όχι. Κάρτα ενεργείας προς το παρόν. Φυσικά. Γενικά από αυτό το πρόγραμμα ήσασταν ευχαριστημένοι? Πολύ. Προσωπικά, γιατί και η εμπειρία που κόμισα πάρα πολύ μεγάλη, γιατί είδατε και εσείς τα περιστατικά ήταν πάρα πολλά. Και διαφορετικά. Ναι. Υπήρχε μια δράμα προβλημάτων που σε έκανε να αισθάνεσαι ότι βλέπεις σε μια χρυσή εικόνα και σε έκανε να γνωρίσεις πολλά πράγματα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, 5 μήνες μόνο. Έτσι είναι. Ποια ήταν η πιο ευχάριστη και ποια ήταν η πιο δυσάρεστη στιγμή σας στο πρόγραμμα? Τι ευχάριστη ερώτηση για μας το πρόγραμμα. Και δυσάρεστο που φεύγει. Εντάξει, υπήρχαν δυσκολίες βέβαια σε όλη την πορεία. Ας πούμε, αμάξι δεν υπήρχε ένα μετακινημένο. Σε χωριά που πηγαίνανε κάποια παιδιά ήταν δύσκολη η μετακίνησή τους. Και από θέμα καιρού και από θέμα σύσταση. Βέβαια. Εμείς πηγαίναμε πάνω στο Σασιγό, μπορείτε να το ξέρετε. Είχατε πολύ μακρινές αποστάσεις. Ναι, είχαμε. Δηλαδή δεν είχαμε μία απόσταση και δεν υπήρχαν και τα μεταφορικά μέσα για να καλύφθουν. Επίσης, πολλοί εξυπηρετούμενοι μου ζητήσαμε αυτοκίνητο για να μετακινηθούν. Κάτι που δεν υπήρχε ούτε για αυτούς. Είχαν την ανάγκη να βγουν έξω και δεν μπορούσαν να τους το παρέχουν. Βέβαια δεν μας έδιναν και την άδεια να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή να πάρουμε άτομο στο αυτοκίνητο. Δεν έχεις μεγάλη ευθύνη. Δεν ήμασταν καλυμμένοι για το κάνουμε αυτό. Όχι. Αν συνέβαινε. Τουλάχιστον πηγαίνουμε εκεί και παρέχαμε εκεί όπου μπορούσαν. Βέβαια. Μόνο και μόνο που ακούγεται στα ευχαριστώ του καθενός. Ήταν πραγματικά Κοιτάξτε, σε κάθε σπίτι παρέχεις και κάτι διαφορετικό. Σε κάποιον μπορεί απλά να πήγαινες και να έκανες μια συζήτηση. Μπορεί σε κάποιον να φανεί ότι είναι ανούσιο και δεν κάνεις τίποτα, αλλά γι' αυτό ότι μόνο και μόνο ότι μπαίνει ο κόσμος μέσα στο σπίτι του, σημαίνει κάτι. Ξεχνάει το πρόβλημά του έστω και αυτές τις λίγες ώρες. ειδικά στις μεγαλύτερες ηλικίες που θέλανε πιο πολύ συντροφιά και όχι κάτι περισσότερο. Γιατί είναι σημαντικό Ναι. Και ήταν η πρώτη φορά που οργανώθηκε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Υπήρχε το βοήθεια στο σπίτι, αλλά ήταν για ηλικιωμένους. Ναι, αλλά δεν είχαμε καμία σχέση με το βοήθεια στο σπίτι. Όχι, ήταν καθαρά σε άτομα με κάποια αναπηρία. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Εσύ? Ωραία, και εγώ έφερα την φαρμακολόγια και τα διαβατολόγια εδώ. Όσες χρωστάει δεν είναι από τις λογοθεραπείες και εδώ είναι από τα ερωτηματολόγια των περιστατικών του σοβαρισμού. Εσύ την υπογράψεις εδώ. Το τελευταίο χαρτάκι που υπογράψεις. Ναι. Υπογράψαμε πολλά αυτόν τον καιρό. Ωραία. Εσύ πώς πας? Τώρα τελειώνουμε. Ψάχνουμε για δουλειά βέβαια. Όπως το ίδιο κάνουμε. Στο δικό σας. Εμείς δεν θα χαθούμε. Όχι, εννοείται. Είναι κάποια άλλα χαρτιά που σας έχουμε ενημερώσει από τα Γιάννενα για να υπογράψετε κάποιες εξοδοσίες και η προχώρηση από την εταιρεία για την κάρτα ενεργείας. Οπότε θα σας ενημερώσουμε. Έτσι. Και εννοείται δεν θα χαθούμε. Ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα. Και θα τα λέμε. Θα τα λέμε. Piece of glass